τους είπα «τελειώσαμε». Δεν ήταν σαφές ούτε καν σε εμένα αν εννοούσα τη συνεδρίαση ή αναφερόμουν σε εμάς. Τι σημαίνει να είσαι ο εαυτός σου και γιατί αυτή η απλή συμβουλή μπορεί να καταστρέφει τη ζωή σου? Γεμάτα ήλιο και ομορφιά και σαν να σε προσκαλούσαν, έτσι ήθελες να σκαρφαλώσεις στους ζεστούς λόφους. Θα μπορούσες αυτή τη στιγμή να σχεδιάσεις και τις δύο όψεις του νομίσματος εκ μνήμης με απόλυτη ακρίβεια. Πώς γίνεται από τη μία να θυμάσαι μία δεκάρα και από την άλλη να θυμάσαι τόσα λίγα για αυτή? Θα ήθελα να καταλάβω τον εαυτό μου, όχι σαν άτομο, αλλά σαν άνθρωπο. Πολλές φορές με προβληματίζει η ντροπή που συνοδεύει τις επιθυμίες μου.